Εδώ είμαστε. Λοιπόν, ευχαριστώ και τη Δάφνη Καραδοκύρη. Δάφνη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε για όλα. Λοιπόν, θα σου δώσουμε ένα δοκιμάσιο. Έλα εδώ να δοκιμάσεις. Ποιο να δώσουμε στη Δάφνη? Ό,τι θέλω να τις βάλουμε εδώ. Θα τις βάλουμε. Διότι σήμερα έχουμε τους στρακιώτικους γευτικούς θησαυρούς εδώ. Taste καλά τα λέω. Είναι μια εικονική επιχείρηση του Γενικού Λυκείου Καλαμπακίους Δράμας που δημιουργήθηκε στο πλαίσιο του προγράμματος εικονική επιχείρηση του οργανισμού Junior Achievement Greece. Τα δύο βασικά προϊόντα λοιπόν της περιοχής είναι το κουσκούς και ο καραμανλίδικος τραχανάς. Τι ωραία ρε παιδιά. Κουσκούς και καραμανλίδικος τραχανάς. Το κουσκούς λοιπόν έχει τις ρίζες στο χωριό Κρυόνερο της Ανατολικής Θράκης, ενώ ο καραμανλίδικος τραχανάς έχει επιρροές από τους καραμανλίδες της Μικράς Ασίας και ειδικότερα από την περιοχή της Καπαδοκίας. Καλέ, και τι ωραίες συσκευασίες είναι αυτές. Φανταστικές. Κοιτάξτε πόσο παραδοσιακές και τι ωραίο πρόγραμμα αυτό. Ακριβώς. Καραμανλίδικος τραχανάς λοιπόν και το κουσκούς που το λατρεύω το κουσκούς. Αυτό θα φτιάξουμε, Κατερίνα. Τέλεια. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά μας. Όσο εσείς μιλάτε, λοιπόν, είναι υπέροχο, δεν υπάρχει. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τα υλικά μας για να φτιάξουμε αυτό το εξαιρετικό κουσκούς, νηστίσιμο κουσκούς. 500 γραμμάρια λοιπόν κουσκούς, αυτό που ακριβώς προείπε η Κατερίνα. Στη συνέχεια θα βάλουμε λίγες γαρίδες, 2 καροτάκια, λίγο σέλερι, λίγο μαραθόριζα, φλωρίνης πιπεριά, λίγη καυτερή πιπερίτσα έτσι για να πάρουμε λίγη έντονη γεύση. Και στη συνέχεια θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο, κρεμμυδάκι, σκόρδο και λευκό κρασάκι και ζωμό λαχανικών, άμα θέλετε. Λοιπόν, και στο τέλος βάζουμε όλα αυτά τα μυρωδικά μας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως είπε και η Κατερίνα, η Tasteography φτιάχτηκε από το Γενικό Λύκειο Καλαμπακίου Δράμας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, παιδιά, και έφτιαξαν με μεράκι αυτά τα προϊόντα που παράγεται και ζυμώνεται. Είναι από αλεύρι ή σιταριού με γάλα και έχει ένα τέλειο και ιδανικό αποτέλεσμα. Κοίτα τι ωραία που είναι. Ακριβώς. Αχ, μυρίσουν και τέλεια, πολύ όμορφα. Φαίνεται ότι έχει την παράδοση μέσα. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Παίρνουμε τις γαρίδες μας λοιπόν. Τις γαρίδες εγώ τις καθάρισα, έβγαλα το κεφάλι, ξεχώρισα αυτό εδώ πέρα που είναι το σώμα με το κεφάλι, γιατί το κεφάλι δεν υπάρχει περίπτωση να το αφήσω, παιδιά, θα το κάνω μια γρήγορη σαλτσούλα. Δηλαδή εδώ, επιτόπου, σε ένα τηγάνι, θα βάλω μέσα τα κεφάλια από τις γαρίδες, πολύ ωραία, και θα βάλω και λίγο κρεμμυδάκι. Κρεμμυδάκι λοιπόν έτσι θα κόψω ακανόνιστα κομμάτια. Είναι σαν να κάνω ένα ζωμό γαρίδας πολύ γρήγορο. Βάζω μέσα λοιπόν και λίγο κρεμμυδάκι. Θα βάλω λίγο ελαιόλαδο να σοταριστεί ουσιαστικά. Πολύ πολύ ωραία. Και με το που σοταριστεί θα σβήσω με λίγο νεράκι από το να βάλω σκέτο νερό ή ζωμό λαχανικών αντίστοιχα που σας έγραψα. Καλύτερα να βάλω από τα κεφάλια το ζωμό που θα έχω. Και πάμε λοιπόν να πάρω τώρα το κουσκούς που σας είπα. Κουσκούς λοιπόν. Tasteography, ξαναλέμε, έχουν κάνει μια πολύ ωραία δουλειά, χαρακτηριστικά παραδοσιακά προϊόντα της Θράκης και το κουσκούς έχει και ρίζες από το Κρυόνερο, έχει τις ρίζες του από το Κρυόνερο λοιπόν της Ανατολικής Θράκης. Και εξαιρετική γεύση, έχουμε φάει μπόλικο εδώ πέρα όση ώρα μαγειρεύουμε. Και πάμε λοιπόν αυτό, πώς το χρησιμοποιούμε, το βάζω για λίγο μέσα στην κατσαρόλα να πάρει έτσι μια βράση και μετά θα το ρίξω στο όλο μείγμα που θα χρησιμοποιήσω. Θα σου το πω τώρα αμέσως τι εννοώ. Λοιπόν, το ρίχνουμε μέσα έτσι να πάρει μια βράση. Όλη η συνταγή δεν παίρνει πάνω από 10 λεπτάκια, παιδιά. Τι ωραία. Βάζοντας, λοιπόν, πρέπει για τώρα εννοείται που νηστεύουν. Ακριβώς, για την νηστεία. Και περισσότερες πληροφορίες υπάρχει Facebook της σελίδας. Ναι, οπότε θα τα βρείτε όλα εκεί. Λίγο νεράκι λοιπόν μέσα, ώστε με αυτόν τον τρόπο παίρνουμε τη γεύση όλη που έχει γαρίδα. Δίπλα ακριβώς λοιπόν, βλέπετε ταυτόχρονα τα έχω βάλει όλα. Έχω βάλει το κουσκούς, έχω βάλει τις γαρίδες στο κεφάλι για να πάρουμε τη γεύση και μετά πάμε να ξεκινήσουμε το μαγείρεμα ουσιαστικά για να κάνουμε ένα κουσκούς νηστίσιμο με γαρίδες και γενικά με λαχανικά. Ελαιόλαδο λοιπόν μέσα, λίγο κρεμμύδι. Στη συνέχεια, επειδή θέλουμε γενικά τα νηστίσιμα, θέλουμε λαχανικά να έχουμε μέσα, βάζω και λίγο καροτάκι, πολύ ωραία. Πιπεριά για να πάρουμε χρώμα, αν και συνήθως δεν βάζουμε όταν έχουμε, ξέρεις, όταν έχουμε γαρίδες και τέτοια λεπτεπίλεπτα πράγματα, δεν βάζουμε έντονες γεύσεις, αλλά επειδή αφορά τώρα την νηστεία και θέλουμε να πάρουμε το boost αυτό και την ενέργεια λόγω της νηστείας, ότι να πάρουμε δύναμη, γι' αυτό πάω και προσθέτω και άλλα λαχανικά μέσα για να πάρουμε και γεύση και δύναμη. Λοιπόν, όπως είμαστε εδώ, βάζουμε συνέχεια λαχανικά, δηλαδή Άννα και ένα κολπάκι, κοίταξε να δεις. Έχω πάρει το φινόκιο, αυτό εδώ πέρα είναι το φινόκιο. Ή αλλιώς μαραθόριζα. Πάνω δηλαδή είναι ο μάραθος, αυτό εδώ πέρα που βλέπετε, που κουνάω τώρα. Είναι σαν τον άνηθο, αυτή λέγεται μαραθόριζα ή αλλιώς φινόκιο. Αλήθεια, αυτό, λοιπόν, δεν ήξερα ότι μαραθόριζα είναι φινόκιο. Γι' αυτό τώρα ήταν ευκαιρία να μαθαίνω σήμερα. Δίπλα ακριβώς έχω ψιλοκόψει το φινόκιο ή αλλιώς μαραθόριζα και το έχω βάλει σε νερό με λεμόνι. Με αυτόν τον τρόπο δεν μαυρίζει. Για εσάς δηλαδή που ξέρετε και τρώτε το φινόκιο, να το βάζετε σε νερό με λεμονάκι, όπως κάνουμε δηλαδή στην αγκινάρα για παράδειγμα.
Οπότε, ανακατεύουμε εδώ πέρα. Θέλουμε μπόλικα λαχανικά. Λίγο σέλερι. Τα έχω κόψει όλα έτσι πολύ όμορφα. Δίπλα έχω βάλει τις γαριδούλες μου, τα κεφάλια. Και τώρα, επειδή η γαρίδα παίρνει πάρα πολύ λίγο χρόνο, παιδιά, για να μαγειρευτεί, ελάχιστο χρόνο θα έλεγα, θα τη ρίξω προς το τέλος. Ναι, θα δείτε ότι με τη μία θα αλλάξει το χρώμα και θα έρθει και θα μαγειρευτεί. Δηλαδή σε 2 λεπτάκια το πολύ είναι έτοιμο. Μετά από λίγο λοιπόν το κουσκούς. Πόση ώρα θέλει το κουσκούς? 6 λεπτάκια κάπου εκεί. Τίποτα. Γιατί τέλειο. θα βάλω και εδώ. Θέλει λοιπόν, σαλάτες, τέλειο, και να τα δοκιμάσετε. Ακριβώς. Λοιπόν. Το σουρώνω λοιπόν το κουσκούς και πάω και το βάζω μέσα εδώ πέρα στο σκεύος που έχω σοτάρει τα λαχανικά μου. Ωραίο. Μετά που μπει λοιπόν αυτό μέσα, τρώγεται και κρύα η συνταγή. Γενικά το κουσκούς μπορείς να ανακατέψεις λίγα λαχανικά και να το βάλεις στο ψυγείο και ανά πάσα στιγμή να τρως κουσκούς με λαχανικά και να το έχεις για σαλατούλα. Λοιπόν, όταν φτάσουμε λοιπόν σε αυτό το σημείο εδώ και βάλω όλα μου τα λαχανικά και ρίξω μέσα και το κουσκούς, θα προσθέσω λίγο κρασάκι μέσα. Αν θέλετε αφαιρέστε το, αν θέλετε κρατήστε το, ό,τι θέλετε εσείς. Ανακατεύω, βλέπεις ότι έχει αρχίσει, έχει χρώμα το φαγητό, πάρα πολύ ωραία, τέλεια. Και τώρα λοιπόν θα ρίξω μέσα το ζωμό από τις γαρίδες που έκανα. Έδειξα ότι ήταν πάρα πολύ εύκολο, να επιτόπου κιόλας και από εδώ μπορώ να πάρω άμα θέλω το ζωμό. Αλλιώς θα πάρω εδώ που τον έχω περάσει κιόλας από μία σίτα για να μην έχει τον αφρό. Μέσα λοιπόν ο ζωμός από τη γαρίδα. Δηλαδή για ποιο λόγο να βάλω είτε ζωμό λαχανικών είτε σκέτο νερό. Εφόσον έχω φτιάξει τις γαρίδες μου. Ναι, από το να τα πετάξω τα κεφάλια της γαρίδας θα τα κρατήσω και θα τα κάνω ένα πολύ ωραίο ζωμό. Εδώ λοιπόν μέσα έχουμε όλα τα λαχανικά, το κουσκούς μας. Αντίστοιχα μπορεί να γίνει και με τραχανά αυτή η συνταγή, το τεϊστόγραφι αυτό που βλέπετε. Τον καραμανλιδικό. Εννοείται. Μπορεί να δοκιμάσει τον καραμανλιδικό. Δεν τον ήξερα ότι είχε επιρροές από τους καραμανλίδες. Ακριβώς. Έχει ιστορία από πίσω. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ανακατεύουμε και τώρα έχω βάλει και το ζωμό μου μέσα και τώρα λοιπόν σε αυτό το σημείο θα ρίξω τις γαρίδες. Οι γαρίδες τις έχω καθαρίσει, ρίχνω μέσα τις γαρίδες. Μπορώ να πάρω και έτοιμες για να μην μπλέκω με το καθάρισμα. Εννοείται μπορεί να είναι. Εννοείται ναι. καλέ. Εννοείται. Λοιπόν, Συγμένες. και τώρα βλέπεις τις γαρίδες έχουν ένα χρώμα γκρι. Αυτές με το που αρχίζουν και γίνονται λευκές, πάνε να πει ότι η γαρίδα μας είναι έτοιμη. Δεν θέλει πολλά και τώρα όπως είμαι. Θα πάρω και λίγο ζωμό, άρα με τους υδρατμούς και με το βράσιμο, παιδιά, αυτό που θα γίνει είναι να βράσει με τη μία η γαρίδα χωρίς πολλά και στην τελική να σου πω και κάτι. Δεν σώταρα και τη γαρίδα, δεν μύρισε και ο χώρος μου, δεν έκανε, γιατί ξέρεις με το που σωταριστεί η γαρίδα ξεκινάει. Πολύ έξυπνο αυτό με το νεράκι λοιπόν που ναι, βάζει. και έχεις αυτό εδώ πέρα, κοίταξε να δεις, έχει ένα ζωμό πολύ ωραίο. Έχεις πάρει, γιατί η γεύση στη γαρίδα είναι στο κεφάλι, δεν είναι τόσο στο σώμα. Εκεί υπάρχει πολύ γεύση και από εκεί βγαίνουν όλοι οι ζωμοί και εκεί είναι και η βάση της μαγειρικής όσον αφορά τις σάλτσες με τα θαλασσινά. Λοιπόν, οπότε. Πας στο μαγαζί στο κέντρο που τρως και το κεφάλι στη γαρίδα. Α, μπορεί. Τρως όλη τη γαρίδα. Ναι. Όλη τα ποδαράκια τρως, όχι το κεφάλι, μπερδεύτηκα. Κατάλαβες ποιο λέω, θα σου πω μετά να διαφημιστεί. Λοιπόν, καταλαβαίνω. Ναι. Λοιπόν, βλέπετε ότι με τη μία μέσα σε 2 λεπτάκια, όπως σας είπα, δείτε εδώ πώς γίνεται η γαρίδα. Η γαρίδα έχει γίνει λευκή. Σε 1 λεπτάκι το πολύ είναι έτοιμη. Οπότε δεν θέλουμε πολύ χρόνο ακόμα. Ανακατεύουμε. Μετά, στη συνέχεια, θα τελειώσουμε με λίγο μαϊντανό. Επίσης, παιδιά, όπως σας είπα, με τη μαραθόριζα είναι πάρα πολύ ωραίο και έξυπνο. Τη στιγμή που έχεις τον άνηθο και έχεις όλο το μάραθο εδώ πέρα πάνω, με τη μία να πάρεις να κόψεις κλωναράκια, είναι ό,τι καλύτερο, επειδή είναι πάνω εδώ πέρα στη ρίζα, έχουν πάρα πολύ γεύση, οπότε μην τα αφήσετε έτσι. Παίρνουμε λοιπόν και αυτό, το κόβουμε έτσι με το χέρι, ακόμα και να το κλείσω τώρα. Να κλείσω την εστία μου εδώ πέρα, να κλείσω το μάτι, το φαγητό μου έχει τελειώσει, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Και είδατε, σε πραγματικό χρόνο η γαρίδα θέλει 2 λεπτάκια για να έρθει να ασπρίσει και να μαγειρευτεί. Με το που ασπρίσει, παιδιά, τρώγεται η γαρίδα, δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Μαϊντανό, αλάτι, πιπέρι και μετά από εκεί και πέρα, επειδή καταλαβαίνω όταν αφορά νηστίσιμο φαγητό, θέλουμε να βάζουμε και μπαχαρικά, θέλουμε να βάζουμε και άλλα πράγματα ώστε να έχουμε έξτρα γεύση. Βάλτε αλάτι, πιπέρι, βάλτε ό,τι μπαχαρικό θέλετε εσείς και σας ταιριάζει, είναι πάπρικες αυτό. Είναι κίμινο, είναι ό,τι θέλετε εσείς. Αλάτι και πιπέρι λοιπόν και έχεις ένα πολύ γρήγορο γεύμα το οποίο μπορείς να το φας με 2 τρόπους. Είτε ζεστό είτε κρύο. Σαλάτα. Έχω τρελαθεί με την τεϊστόγραφη. Γιατί ουσιαστικά τη δημιούργησε το Γενικό Λυκείο Λαμπακίου. Έχουν κάνει πολύ ωραία δουλειά. Στο πλαίσιο του προγράμματος Εθνική Επιχείρηση. Μπράβο, παιδιά. Πολύ ωραίο. 2 βασικά προϊόντα λοιπόν. Κουσκούς και ο καραμαλίδικος τραχανάς. Που έχει ιστορία από πίσω. Μπράβο εκεί πέρα πάνω στη Θράκη για όλα αυτά που κάνετε. Ειλικρινά, μπράβο. Μου λέει ο Θέμης ότι το Καλαμπάκι είναι μια κομμούπολη της Δράμος που έχει μια τεράστια ιστορία.
Είδατε τι μαθαίνεις. Πολύ ωραία. Μα πρέπει να τα δείχνουμε και αυτά να μαθαίνουμε. Δες εδώ αποτέλεσμα. Οπότε έχω κλείσει την εστία μου. Αυτό θα πιει τα ζουμάκια του, το κουσκούς. Θα ρουφήξει όλη τη γεύση που έχει η γαρίδα. Και μετά το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να τα απολαύσεις είτε ζεστό είτε κρύο και να κάνεις ό,τι Και με τραχανάκ μπορείς να κάνεις το ίδιο ακριβώς. Ακριβώς το ίδιο. Να σου πω, στον τραχανά τον κάνεις λευκό, όπως τον κάνει η μάνα μου. Μπορείς να κάνεις πάρα πολλά, ακόμα και τραχανότο, να κάνεις με μανιτάρια, να κάνεις... Εμένα ξέρεις τι άλλο μ' αρέσει. Κόκκινο τραχανά. Ο τραχανάς στις πίτες που βάζεις καμιά φορά. Α, ναι, πολύ ωραίο, για να τραβάει τα... Ναι, και στη φτώπιτα με τραχανά είναι πολύ ωραία. Ναι. Θα κρατήσω και θα κάνουμε και πίτες με τραχανά. Είσαι φανταστικός. Και εσείς είστε φανταστικοί, αγαπημένοι μου τηλεθεατές. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο θέλω να δούμε ένα αποκλειστικό απόσπασμα από το απόψινό απόσπασμα της διάφανης αγάπης. Για πάμε να το δούμε. Παρακαλώ, περίμενε, θέλω τη βοήθειά σου.